Παρά το μικρό αυτό λαθάκι, οι αγώνες εξελίσσονται κανονικά, δείχνοντας την αναμφισβήτητη υπεροχή των μαύρων Αμερικανών με επικεφαλής το φαινόμενο Jesse Owens. Αυτό βέβαια απογοητεύει τους Γερμανούς που περίμεναν νίκες των δικών τους αθλητών και μαζί την επιβεβαίωση της ανωτερότητας της δικής τους, της αρίας φυλής. Η νίκη του Owens μεταδίδεται αμέσως σε ολόκληρο τον κόσμο. Τελευταία ελπίδα των Γερμανών είναι το άλμα εις μήκος. Το αγώνισμα εξελίσσεται σε σκληρή μονομαχία και το πρώτο πετυχημένο άλμα του Owens γεμίζει αγωνία τον Χίτλερ. Η ευθύνη του Γερμανού αθλητή Λουτζ Λόγκ απέναντι στον Φίρερ που όρθιος τον παροτρύνει είναι μεγάλη. Ο Λόγκ με ένα θεαματικό άλμα εκτινάσεται πιο μακριά από τον Jesse Owens. Έξαλλοι πανηγυρισμοί ξεσπούν στο στάδιο και όλοι μοιάζουν πολύ ευχαριστημένοι. Όμως τα άλματα δεν έχουν τελειώσει. Μέσα σε νεκρική σιγή, ο Jesse Owens ετοιμάζεται να πει την τελευταία του λέξη. Το βλέμμα του αντιπάλου του τον παρακολουθεί παγωμένο. Και το θαύμα γίνεται. Έξαλλη χαρά και μαζί απογοήτευση για το νέο Ολυμπιακό ρεκόρ του Owens, 8 μέτρα και 6 εκατοστά. Η υπεροχή των μαύρων Αμερικανών είναι πια τελεσίδικη. Η ρατσιστική θεωρία και μαζί της ολόκληρη η αρία φυλή δέχεται ένα ισχυρό ράπισμα.